Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Πριν σας δείξω τι ωραία τούρτα θα σας φτιάξω, απολαυστική και λιχουδιάρικη, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου στο Facebook η Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Εκεί η αστέρια μου τα λέμε καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα. Και θέλω να με ακολουθήσετε στο Instagram και στο Twitter. Έχει γενέθλια η σκηνοθετάρα μας, έχει γενέθλια ο Μιτσάρας μου και θα του φτιάξω την τούρτα που αγαπάει. Τούρτα αμυγδάλου. Είναι εκπληκτική, είναι εύκολη και είναι πάρα πολύ νόστιμη. Πάμε να δούμε τώρα τα υλικά μας. Θέλουμε ζάχαρη. Θέλω αμύγδαλο καβουρδισμένο για μέσα στην κρέμα. Βανίλια. Φιλέ αμύγδαλο καβουρδισμένο για απ' έξω από την τούρτα μου. Γάλα σαβαγιάρ. Εδώ έχω παιδιά γάλα με λίγο αμαρέτο να βουτήξω τα σαβαγιάρ μου. Cornflour να δέσει η κρέμα μας και γκαρνί που θα γίνει σαντιγί. Το πρώτο στάδιο είναι να φτιάξουμε την κρέμα ζαχαροπλαστικής για να κρυώσει. Φύγαμε! Πάμε να φτιάξουμε την κρέμα πατισερή που είναι πολύ εύκολη. Έχω βάλει το γάλα μου εδώ πέρα, όλα τα υλικά μαζί, καλό ανακάτεμα σε μεσαία φωτιά, γύρω στα 10 λεπτά μέχρι να πήξει. Γάλα, ζάχαρη, 2 κρόκι αυγών, τη βανίλια μας και το cornflour. Βάζουμε cornflour, το ξαναλέω, γιατί έτσι οι κρέμες γίνονται πιο βελούδινες. Εάν δεν έχετε, βάλτε αλευράκι. Αλλά το cornflour δίνει ένα απίστευτο αποτέλεσμα. Ανακατεύουμε. Είμαστε από πάνω σε μεσαία φωτιά, γύρω στα 7 με 10 λεπτάκια, μέχρι να πήξει η κρέμα μας. Μετά από 7 με 8 λεπτάκια η κρέμα τη βλέπετε, βελούδο. Τα λέω βελούδο. Και τώρα θα ρίξω βούτυρο αγελάδος για να έχει μια εκπληκτική γεύση και άρωμα. Λοιπόν, εγώ παίρνω χύμα από τυροκομείο και είναι εκπληκτικό. Βούτυρο αγελάδος, όχι μαργαρίνη. Επόμενη κίνηση είναι να βάλω την κρέμα που έφτιαξα βανίλιας, παιδιά, αυτό το βούτυρο αγελάδος είναι εκπληκτικό. Είναι βελούδινη, εδώ κοιτάξτε παιδιά, κρέμα εδώ. Βελούδο σας λέω. Θα την αφήσω 2 ώρες να κρυώσει και θα τη σκεπάσω με μία μεμβράνη τώρα να μην μου πιάσει από πάνω πέτσα. Εντάξει, η κρέμα. Τι ωραία κρέμα βελούδινη σας έκανα. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το cornflour και το βούτυρο αγελάδος που έβαλα. Βλέπετε την κρέμα, τη σκέπασα με μεμβράνη να μην πιάσει κρούστα και την αφήνουμε 1,5 με 2 ώρες να κρυώσει. Να κάνουμε τώρα τη σαντιγί. Σήμερα πήρα γκαρνί παιδιά και κάνω σαντιγί, το ξέρετε όλοι. Βάζουμε τη σκόνη, το ανάλογο γάλα και θα χτυπήσω μέχρι να γίνει σαντιγί, γιατί θέλω οπωσδήποτε να είναι και αυτή 1 ώρα στο ψυγείο και όταν την αναμίξω τη μισή με την κρέμα ζαχαροπλαστικής θέλω να είναι παγωμένη. Πάμε να χτυπήσουμε. Μετά από 5 λεπτά έγινε σαντιγί, μπαίνει και αυτή στο ψυγείο και τα λέμε σε 1,5 ώρα. Και αφού περάσανε 2 ώρες έβαλα την κρέμα ζαχαροπλαστικής με τη σαντιγί. Θα τα αφρατέψω τώρα να γίνει μια ωραία πλούσια κρέμα.
Και αφού χτυπήθηκε πολύ καλά η κρέμα πατησερή με τη σαντιγί και έγινε μία πλούσια κρέμα, έβαλα το καβουρδισμένο μου αμυγδαλάκι, θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά και έρχομαι να φτιάξουμε την τούρτα μας. Πω παιδιά, αυτό το καβουρδισμένο αμύγδαλο είναι θάνατος. Και η κρέμα, πω. Σκηνοθετάρα είναι αυτή, να μην κάνουμε μία τέλεια τούρτα. Λοιπόν, έρχομαι να στήσουμε την τούρτα μας. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω βάλει γάλα με λίγο αμαρέτο. Αν δεν έχετε αμαρέτο μπορείτε να βάλετε κονιάκ. Τα βουτάω στιγμιαία τα σαβαγιάρ και στρώνω την πρώτη στρώση. Δοσολογίες τα πάντα θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής. Δίπλα στον τίτλο έχει ένα τρίγωνο γκρι, το πατάτε και είναι αναλυτικά όλα τα υλικά. Και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο. Είναι φανταστική, είναι γρήγορη, όποιος αγαπάει άσπρες τούρτες θα τις λατρέψει και είναι για τη σκηνοθετάρα μας. Λοιπόν, όλο τον πάτο θα τον καλύψουμε με μία στρώση σαβαγιάρ βουτυγμένα σε γάλα και αμαρέτο. Εγώ αν δεν έχετε αμαρέτο βάλτε κονιάκ, κανένα πρόβλημα. Πάμε να βάλουμε τώρα την πρώτη στρώση, την κρέμα αμυγδάλου χειροποίητη, τη μισή παιδιά. Αφρός βελούδο. Θα τη φτιάξετε όλοι γιατί είναι πανεύκολη, είναι απολαυστική και όποιος τρώει αμύγδαλο θα είναι η τούρτα του. Πάμε για τη δεύτερη στρώση σαβαγιάρ. Πάμε να τελειώσουμε την τούρτα αμυγδάλου του μιτσάρα μας με την υπόλοιπη κρέμα. Και θα διακοσμήσω με το αμύγδαλο φιλέ. Στο ψυγείο και αύριο που έχει γενέθλια ο μιτσάρας μου θα την κόψω και θα έρθω να κεράσουμε όλη την τρελοκαναλάρα μας. Αυτό ήτανε. Τα λέμε αύριο που θα σβήσουμε και τα κεράκια μας. Έτοιμη η τούρτα του σκηνοθετάρα μας, η τούρτα αμυγδάλου. Να τον χαιρόμαστε, να είναι καλά, να μας κάνει πολλά βίντεο, να τον γλυκάνουμε. Είναι η γεύση του σαν ζυγός. Την πέτυχα, είναι φανταστική παιδιά, εύκολη με σαβαγιάρ. Θέλω όποιος αγαπάει το αμύγδαλο να τη φτιάξει και να μου πει τη γνώμη του, να με πλημμυρίσει με τα σχόλιά του, να κάνετε πολλά like στη σελίδα μου Τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας subscribe γιατί είναι δωρεάν, να με ακολουθήσετε Twitter και Instagram. Παιδιά, σας κερνάω ένα φανταστικό μπαμπάτσικο κομμάτι από την τούρτα που φτιάξαμε, την τούρτα αμυγδάλου για τα γενέθλια του σκηνοθετάρα μας, του Μιτσάρα. Έγινε πάρα πολύ ωραία, είναι πλούσια η γεύση της, αλλά συγχρόνως είναι και ανάλαφρη. Θέλω οπωσδήποτε να τη φτιάξετε, όποιος αγαπάει αμύγδαλο και άσπρη κρέμα θα γίνει η τούρτα του. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου η Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Θέλω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου γιατί είναι δωρεάν και με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη και οπωσδήποτε να κάνετε follow στο Instagram και στο Twitter. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά!